Είναι χαρά μας που βρίσκεστε εδώ στα γραφεία του Πανελλήνιου Συνδέσμου Νευροπαθών για να κάνουμε την παρουσίαση ενός πολύ αξιόλογου βιβλίου. Το ότι είναι πράγματι πολύ αξιόλογο το λέω με τα λόγου γνώσεως, διότι το έχω διαβάσει και είδα ότι αφήνει πάρα πολύ σημαντικά μηνύματα, ειδικά σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Η κυρία Σουζάννα Σωτηριάδου, η οποία είναι συγγραφέας, αλλά και η κυρία Σύση Καπλάνη του εκδοτικού οίκου Φίλτιση παραδίδουν ένα πνευματικό δημιούργημα πάρα πολύ αξιόλογο, για το οποίο εγώ ως πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Νευροπαθών νιώθω πολύ μεγάλη χαρά, διότι μαζί με όλα τα άλλα μηνύματα που δίνει, νιώθω ότι όποιοι το διαβάσουν σίγουρα θα συμπαρασταθούν στους νευροπαθείς και αν δεν μπορούν να γίνουν δωρητές οργάνων, τουλάχιστον θα κατανοήσουν το πρόβλημα και θα γίνουν οι κήρυκες και οι πρεσβευτές της ανάγκης συνδρομής αυτού του ευαίσθητου κοινωνικού χώρου. Να σας παρουσιάσω την Αλίκη Ζαχαροπούλου. Εγώ είμαι ο Θοδωρής Ρωμανίδης. Ευχαριστούμε την κυρία Σουζάννα Σωτηριάδου. Είχαμε βρεθεί και στη Θεσσαλονίκη εμείς. Εκεί γνωριστήκαμε, αγάπησα αυτό το βιβλίο και όταν μου είπε για τη σημερινή παρουσίαση δεν υπήρχε περίπτωση να πω όχι. Το κινητό του άρχισε να χτυπά. Μου ζήτησε συγγνώμη και απάντησε. Κατάλαβα ότι μιλούσε με τον Τόροβιτς. Όταν έκλεισε ήταν αρκετά εκνευρισμένος. Μας χαλάει την έξοδο, λεχρήτης. Πρέπει να τον συναντήσουμε το βράδυ με τον αρχισυντάκτη στο γραφείο του. Ποιος ξέρει τι θα μας ξεφωνήσει πάλι. Μη στεναχωριέσαι, του είπα. Το απόγευμα του Σαββάτου θα έρθουν ο Παύλος με την Ιωάννα. Οπότε συναντιόμαστε τότε που θα είσαι και πιο χαλαρός. Έρχονται ο Παύλος. Μα αυτή κι αν είναι η είδηση. Είναι καλά. Ανταποκρίνεται πολύ καλά στη θεραπεία του. Η ενέργεια και η ζωντάνια του με εκπλήσουν κάποιες φορές. Τελικά αυτή η περιτοναϊκή κάθαρση είναι προτιμότερη από την αιμοκάθαρση που γνωρίζουμε όλοι. Δεν ξέρω πολλά πράγματα, αλλά έχω το παράδειγμα του αδελφού σου. Νίκο, όπως και να το κάνεις, μια μηχανική υποστήριξη είναι. Βέβαια, όταν ο ασθενής φτάσει σε αυτό το στάδιο, είναι προτιμότερο να επιλέξει την περιτοναϊκή. Εκείνο το μαρτύριο του πήγαινε έλα στο νοσοκομείο δεν υποφέρεται. Αν κάποιος μένει σε μεγάλη πόλη και έχει την άνεση να μεταφέρεται 3 φορές την εβδομάδα, σίγουρα δεν αντιμετωπίζει το πρόβλημα των νευροπαθών της επαρχίας. Φαντάσου τώρα να έχει αποκλειστεί μια περιοχή από το χιόνι και να μεταφέρουν αυτούς τους ταλαιπωρημένους ανθρώπους με τα επιστριοφόρα στο νοσοκομείο. Το καλοκαίρι να ψήνεις αυγά στην άσφαλτο από το βιοπύρι και εκείνοι να πρέπει να τρέχουν. Η ζωή των ασθενών της περιφέρειας κάποιες φορές γίνεται κόλαση. Υπάρχει κι άλλη μια περίπτωση. Είναι αυτή της εξάωρης θεραπείας που την κάνει ο ασθενής στο σπίτι. Έχει όμως και τούτη τα μειονεκτήματά της. Από τη στιγμή που θα ξυπνήσει μέχρι να κοιμηθεί, κομματιάζει τη μέρα του σε 4 εξάωρα για να προχωρήσει η θεραπεία. Αυτό σημαίνει πως όλη τη μέρα το βλέμμα του είναι συνέχεια στο ρολόι, μη και περάσει η ώρα. Τελευταία είναι η σύνδεση με το μηχάνημα στη διάρκεια του ύπνου. Έχει και αυτή τις δυσκολίες της, αλλά όλη τη μέρα ο ασθενής είναι ήρεμος και απαλλαγμένος από το άγχος. Όπως και να το κάνεις, το θέμα είναι να μην φτάσεις εκεί. Μετά ξεκινάει η ταλαιπωρία. Στην περίπτωση των νευροπαθών, όπως και σε άλλες παθήσεις, η οικογένεια παίζει το σημαντικότερο ρόλο. Η αγάπη, η κατανόηση και η περιποίηση που του παρέχουν είναι ο καθοριστικός παράγοντας για την εξέλιξη της πορείας του. Άκουσα ότι έχει αυξηθεί ο αριθμός των νευροπαθών στη χώρα μας, είναι αλήθεια. Όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά σε όλες τις ανεπτυγμένες χώρες του πλανήτη. Και ξέρεις γιατί. Επειδή αυτοί που υποσιτίζονται δεν κινδυνεύουν παραδείγματος χάρη από το ζάχαρο, αλλά από άλλους παράγοντες, και αυτό είναι το τραγικό της υπόθεσης. Όσο οι άνθρωποι λόγω της ανέχειας δεν ήξεραν τι σημαίνει έτοιμο φαγητό, δεν κατανάλωναν τροφές με συντηρητικά, κρυμμένη ζάχαρη, άφθονα λιπαρά και ένα σωρό άλλα που σου είναι γνωστά, πέθαιναν από τις συνηθισμένες αιτίες. Τώρα πόσοι γνωρίζουν ότι η υπερκατανάλωση της ζάχαρης, του κρέατος κλπ. Που τους κάνουν παχύσαρκους, παράλληλα εγκλωβίζουν τους περισσότερους στο αόρατο δίκτυ του διαβήτη. Οι μισοί και περισσότεροι ίσως νευροπαθείς κατέληξαν στην αιμοκάθαρση εξαιτίας του ύπουλου αυτού εχθρού της υγείας μας, που ο λαός αποκαλεί ζάχαρο. Αν δεν το πάρεις έγκαιρα είδηση, αν δεν το ρυθμίσεις άμεσα, δυστυχώς ένα μεγάλο ποσοστό αυξάνει τις πιθανότητες σου να φτάσει στον προθάλαμο της αιμοκάθαρσης. Σοβαρά μιλάς. Εγώ ήξερα ότι σου προκαλεί καρδιακά νοσήματα, οφθαλμιατρικά, αλλά νευροπάθη. Αυτό δεν το γνώριζα. Μήπως να κάνουμε μια έρευνα για να δούμε πόσοι γνωρίζουν το θέμα, πόσοι ελέγχουν τακτικά κλπ. Εξαιρετική ιδέα και θα πρόσθετα να μας μιλήσει ο κόσμος, να μας εξηγήσουν γιατί φοβούνται τη δωρεά των οργάνων τους.
Θα ανοίξουμε μεγάλο κεφάλαιο και θα το παρουσιάσουμε σε συνέχεια, ζητώντας και την άποψη των αρμόδιων ιατρικών φορέων. Στο χέρι σου είναι, προγραμμάτισέ το. Αν καταφέρουμε να σώσουμε έστω και μία ανθρώπινη ζωή με αφορμή την έρευνα αυτή ή να ενημερώσουμε εκείνους που δεν γνωρίζουν, γι' αυτό και μόνο επιβάλλεται να την ξεκινήσουμε άμεσα. Την Τρίτη έχουμε το εβδομαδιαίο meeting της εφημερίδας. Θα προτείνω να συνεργαστούν οι δικοί σου με τους άλλους του ρεπορτάζ υγείας, υπό την εποπτεία σου. Όταν ξεκίνησα να γράφω αυτό το βιβλίο, δεν είχα σκεφτεί καν να προσθέσω κάποιον νευροπαθή. Ήρθε στην πορεία. Γιατί? Γιατί συμβιώνουμε με νευροπαθή. Εκείνα τα 20 λεπτά της διαδρομής ειλικρινά σημάδεψαν τη ζωή μου. Νόμιζα ότι είχα να περάσω κάθε λεπτό και ένας αιώνας μέχρι να φτάσουμε. Μας είπαν οι γιατροί, στο νοσοκομείο Παναγία που καταλήξαμε, εξαιρετικό τμήμα και είναι το μόνο, παρένθεση, το μόνο που δεν έχει κλείσει σε αυτό το νοσοκομείο. Και υπάρχει λόγο γι' αυτό και μπράβο, δεν είμαι γιατρός. Όμως, 20 χρόνια τώρα, τα 17 στο νοσοκομείο, το 7ο Αθηνών, με έναν καταπληκτικό γιατρό, τον κύριο Γιώργο Τσερκέζη, περάσαμε μέρες φοβερές. Βιώσαμε την αγωνία, την ανασφάλεια, τον πόνο του νευροπαθούς, που δεν γνωρίζει και το ξημερώνει αύριο. Γνωρίζαμε πόσο πολύ είναι αυτή η ασθένεια που ενώ δεν σου δίνει πόνο σωματικό, σε ταλαιπωρία φάνταστα, όταν στη συνέχεια έρχεται η στιγμή να μπει στον χώρο της αιμοκάθαρσης. Βιώσαμε την αγωνία του αιμοκαθερούμενου της επαρχίας, που δεν ξέρει αν θα προλάβει να πάει, λόγω καιρικών συνθηκών, τον θάλαμο, αν μου επιτρέπετε τη λέξη, της αιμοκάθαρσης. Φανταστείτε έναν νευροπαθή ενός ακριτικού νησιού. Ή θα πρέπει αυτός ο άνθρωπος να μετακομίσει, να αλλάξει τη ζωή του κυριολεκτικά, ή θα πρέπει να υποστεί, να μπει σε μια βάρκα, να μπει σε ένα καράβι, να το τρέξουν στο πλησιέστερο κέντρο υγείας, που πιθανόν να υπάρχει μια μονάδα, ή τέλος πάντων να πει ότι ό,τι είχα ζήσει μέχρι τώρα το όζησα, τώρα πρέπει να πάω να ζήσω σε μια πόλη που έχει νοσοκομείο μονάδα αιμοκάθαρσης. Τεινάζεται η ζωή του στον αέρα. Πέρα όμως από την προσωπική του εμπειρία, τόση δυσάρεστη, θα πρέπει να δώσω τα εύσημα και στους συνοδούς, τους συγγενείς τους, που μοιράζονται την αγωνία τους, που στέκονται στο πλευρό τους, να έχουν βιώσει την κατάσταση. Και αν αυτή περιγράφεται μέσα στο βιβλίο, με λεπτομέρειες, εκεί στόχευα, να καταλάβει ο κόσμος τι σημαίνει νευροπαθής. Ο νευροπαθής δεν είναι μελοθάνατος. Μελοθάνατο είμαι εγώ, γιατί καπνίζω. Μελοθάνατος είναι εκείνος που παίρνει ένα μπουκάλι κρασί, ένα μπουκάλι ποτό, που πίνει. Οι νευροπαθείς όμως δεν είναι μελοθάνατοι. Είναι άνθρωποι που ελπίζουν, που πονάνε, που παλεύουν, που μάθονται και ξέρουν ότι δίνουν αυτή τη μάχη. Απόδειξη, ο κύριος Καστρινάκης, 29 χρονών πήγε στην αιμοκάθαρση. Κι όμως, όχι μόνο παλεύει, αγωνίζεται και για τους υπόλοιπους και πετυχαίνει στόχους. Αυτό τι σημαίνει? Μάχη ζωής και νίκη. Η νίκη του ανθρώπου είναι μπροστά σας. Αν κάποιοι από εσάς κάνετε αιμοκάθαρση, σας συγχαίρω μέσα από την ψυχή μου, κυρίες και κύριοι. Σας συγχαίρω γιατί έχω δει ανθρώπους να μπαίνουν με ψηλά το κεφάλι μέσα στο θάλαμο, να βγαίνουν νεράκι έξω από αυτόν τον θάλαμο και όταν βγαίνουν στον δρόμο να περπατάμε το κεφάλι όρθιο. Τους αξίζει κάθε τιμή. Και λυπάμαι πάρα πολύ, γιατί όταν αυτό το βιβλίο το έδωσα για να εκδοθεί, θεώρησα ότι μια φράση που είχα βάλει επάνω δεν έπρεπε να μείνει τελικά στο βιβλίο, για να μην αισθανθεί κάπως ο αναγνώστης που θα το έπιανε στα χέρια του. Ποια ήταν αυτή? Το βιβλίο, όπως ξέρετε, οι περισσότεροι είναι αφιερωμένο στους δημοσιογράφους, τεχνικούς και φωτορυπόρτες που έχασαν τη ζωή τους τον αγώνα για την ενημέρωση.
Πλην όμως όταν εγώ ξεκίνησα για να το εκδώσω, πάνω υπήρχε μια φράση στο συνεπροπαθής ήρωες της ζωής. Σας ζητώ συγγνώμη που την αφαίρεσα. Υπήρχαν λόγοι. Οφείλω να το πω. Όπως σας είπε πριν ο πρόεδρος, το βιβλίο αναφέρεται σε έναν δημοσιογράφο, σε έναν πολεμικό ανταποκριτή. Ίσως όλοι γνωρίζετε ότι πάρα πολλοί συνάδελφοι, γιατί οι συνάδελφοι είναι οι συνάδελφοι του κ. Καστρινάκη, έχασαν τη ζωή. Δεν υπάρχουν υποβαθμισμένες περιοχές, υπάρχουν άτομοι άνθρωποι. Υπάρχουν άνθρωποι με συμφέροντα και ο κύριος Τεντόμος τα ξέρει καλύτερα αυτά. Και ο κύριος Καστρινάκη βεβαίως που έχουν να κάνουν με την πολιτική. Συμφέροντα που τους συμφέρει να μένουν αυτοί οι άνθρωποι εκεί που είναι έτσι, στην κατάσταση που είναι, να πουλάνε πολεμοφόδια και στον αντίπαλο και στον άλλον αντίπαλο και τελικά να κερδίζουν πουνάκια μεσάζοντας και πιθανόν αυτοί που παίρνουν τις μίζες. Ναι, όμως η γη στην οποία γίνεται η ανταλλαγή αυτή είναι ποτισμένη με αίμα. Ρέει αίμα. Και εξακολουθεί να συμβαίνει αυτό. Αυτό περιγράφεται στο βιβλίο. Θεώρησα υποχρέωσή μου να περάσω και κάποιες άλλες καταστάσεις μέσα από αυτά που ζούμε στην καθημερινότητά μας. Ποια είναι αυτή η άστεγη. Ξέρω ότι όλοι οι πολιτικοί έχουν δυνατές προθέσεις, το θέλουμε να τους βοηθήσουμε. Το θέμα είναι ότι εγώ έγραψα το βιβλίο μου το 2011 ή το 2013. Και δυστυχώς τα χαρτόνια στους δρόμους, τα κουφώματα των τύπων έχουν πολλαπλασιαστεί από τότε. Βλέπουμε ανθρώπους να κινούνται έξω. Λέει σε κάποιο σημείο ο ήρωας εδώ μέσα, δεν θα ήθελα να δω στην Ελλάδα ανθρώπους να ζεσταίνονται πάνω από ένα παρέι με φωτιά, κάτι που έχει βιώσει στην Αμερική. Γράφηκε το 2011-2013 και το ζούμε. Δεν είναι μία συγγραφέας με όνομα. Κι όμως εδώ πέρα μέσα μιλάμε για το Αρχαιολογικό Μουσείο. Μιλάμε για τον τουρισμό. Μιλάμε για την υποβαθμισμένη περιοχή της Ακαδημίας Πλάτωνος. Τα ξέρει καλύτερα ο κ. Τετόμας, παλεύει χρόνια. Μιλάμε για ένα πάρκο εγκαταλελειμμένο. Λοιπόν, σήμερα είστε εσείς, είμαι εγώ, είναι ο άνθρωπος που διοργάνωσε την εκδήλωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσατε αυτή την ευκαιρία να μιλήσουμε για αυτό το βιβλίο, να αναφερθούμε στο δικό σας μεγάλο πρόβλημα. Θέλω να ευχηθώ σε όλους τους νευροπαθείς, σε όλους τους χρονίους πάσχοντες. Δύναμη καταρχάς, γιατί αυτό χρειάζεστε, όσο και αν το έχετε. Σταθεροποίηση, βελτιοποίηση της υγείας σας. Επιτέλους αυτό το κράτος να σκύψει πάνω σας και όχι μόνο στο δικό σας το χώρο των υποπαθών, αλλά γενικά σε ό,τι αφορά την υγεία του Έλληνα. Είναι τραγική η κατάσταση. Να κουράσετε και ένα βιβλίο. Δεν έχει σημασία είναι το δικό μου. Όμως αυτό το βιβλίο, επειδή σκοπεύω όλα μου τα έσοδα να τα δώσω στο Πανελλήνιο Σύλλογο Νευροπαθών, θα ήθελα να το αγοράσετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Πραγματικά μας συγκίνησε η κυρία Σωτηριάδου και δικαιώνει και εμάς ως Πανελλήνιο Σύνδεσμο που θελήσαμε να κάνουμε αυτή την εκδήλωση σε μια δύσκολη εποχή από πλευράς χρονολογίας και οτιδήποτε άλλο, αλλά το να δημιουργήσουμε αυτό το γεγονός της παρουσίασης ενός βιβλίου ασχέτως με τον αριθμό των παρισταμένων, εφόσον το βιβλίο βγάζει αυτά τα μηνύματα που εγκαίρως τα εντοπίσαμε διαβάζοντάς το, πραγματικά δικαιώνεται από το, το άγγιγμα ψυχής, αλλά και την κατάθεση ψυχής που έκανε προηγουμένως η κυρία Σωτηριάδου. Κατά συνέπεια, θεωρώ ότι το να πούμε τώρα το τέλος του βιβλίου, ας το δούνε οι αναγνώστες, πραγματικά δηλαδή αυτά που είπε και τα μηνύματα που πέρασε υπερκαλύπτουν και υπερτερούν οτιδήποτε άλλο. Ο επίλογος θα γίνει από τους δύο αγαπημένους μας ηθοποιούς, τον κύριο Ρωμανίδη και την κυρία Ζαχαρόγλου. Βυθιζόμασταν ολοένα στην άμψη μιας πνιγυρής και καταθλιπτικής συμπεριφοράς.
Αυτό δεν μπορούσε να συνεχιστεί. Έπρεπε να αντιδράσουμε. Μπορείς να οδηγήσεις, τη ρώτησα. Φυσικά. Πού θέλεις να πάμε? Θα σου δείξω. Ας φύγουμε, γιατί δεν αντέχω άλλο. Σε λίγο διασχίζαμε τον ανηφορικό δρόμο του βουνού με μηδενική σχεδόν ταχύτητα, επειδή η Νάνση είχε αρχίσει να πετά ένα-ένα τα δυσάρεστα συναισθήματά της και άφηνε το βλέμμα της μαγεμένο από την ήρεμη ομορφιά του τοπίου, να σκαρφαλώνει στα περήφανα καταπράσινα δέντρα και τους θάμνους της πλαγιάς. Το γλυκό κελάιδισμα των αόρατων μικρών χοροδών της φύσης σκόρπιζε μέσα από τις φιλοσιές τη μαγεία και τη γαλήνη στις ψυχές μας, που τόσο ανάγκη της είχαν. Οι μυρωδιές του πεύκου και του έλατου έδιωχναν την οσμή της θλίψης από τις καρδιές μας, ενώ το γαλάζιο του ουρανού που άρχιζε να γίνεται κόκκινο, στέγνωσε και την τελευταία σταγόνα στα μάτια μας. Ωρεστή, δεν θέλω να τελειώσει με τίποτα αυτή η διαδρομή. Δεν μπορώ να σου περιγράψω πώς νιώθω. Ίσως με μια φράση μόνο. Ψυχική ανάταση. Γι' αυτό σου είπα να περάσουμε ακόμα. Ακολουθώ τακτικά αυτή τη διαδρομή και ξέρω πόσο ευεργετικά επιδρά σε μια τραυματισμένη διάθεση. Σκέφτηκα, εφόσον έπρεπε να πάμε στο αεροδρόμιο για να παραλάβουμε τις αποσκευές σου, ότι θα ήταν προτιμότερο να επιλέξουμε τον δρόμο του βουνού από τον άλλο, που έχεις ήδη περάσει αρκετές φορές. Αλήθεια, μπορείς να φέρεις στο μυαλό σου τους δρόμους της Αθήνας? Α, παπά, γιατί μου το κάνεις αυτό? Εγώ αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στον Παράδεισο και εσύ μου θυμίζεις την κόλαση. Θα έχεις το κουράγιο να τα παρατήσεις όλα και να κατασταθείς μόνο εδώ? Άνοιξε τα αλάρμ και σταμάτησε στην άκρη. Στράφηκε και με κοίταξε έντονα. Μου το ζητάς ή απλά με ρωτάς? Ειλικρινά δεν ξέρω. Έτσι μου βγήκε. Άκουσέ με προσοχή. Το όνειρο της ζωής μου. Θα στο περιγράψω. Θα μπορούσα να μείνω εδώ, αν κοιμόμασταν και ξυπνούσαμε στο ίδιο κρεβάτι. Αν βλέπαμε τα παιδιά μας να παίζουν με το κύμα στην αμμουδιά μπροστά από την αυλή μας. Να ερχόμαστε εδώ πάνω, για να τα αφήνουμε χαρούμενα να σκαρφαλώνουν σε αυτά τα δέντρα. Τις κρύες νύχτες του χειμώνα, αγκαλιασμένοι μπροστά στο τζάκι, να νιώθουμε την ανάσα του βοριά στην πόρτα μας. Να ακούμε την κραυγή της τρικυμίας στο πέλαγο. Αλλά εμείς, προστατευμένοι από τη φλόγα της αγάπης μας, βυθισμένοι στην ευτυχία και τη θαλπορή του ζεστού σπιτικού μας, δεν θα φοβόμασταν τα στοιχεία της φύσης, γιατί θα ήμασταν μαζί. Προκειμένου να βιώσω αυτό το υπέροχο όνειρο, τότε ναι. Σίγουρα θα παρατούσα τα πάντα και θα περνούσα όλη μου τη ζωή εδώ. Ήθελα τόσο να της απαντήσω, μα δεν μπορούσα. Μέσα από τα δακρυσμένα μάτια μου, μέσα από το ρίγος της καρδιάς μου, που προκάλεσαν τα λόγια της, και μέσα από τη λεπτή ομίχλη του νεογέννητου σκοταδιού, διέκρινα ήδη τον πέτρινο όγκο του νοσοκομείου, εκεί όπου σαν σκιά πλανιόταν η εικόνα της Αντιγόνης, απόμακρη και ψυχρή. Δίπλα μου μετήλεγε η αγάπη της Νάνση, χωρίς τόλες φιγούρες, χωρίς αμφιβολίες, με το φωτοστέφανο της θυσίας και της προσφοράς να λάμπει στις πράξεις και στις σκέψεις της. Και εγώ εκεί στη μέση, να κρατώ σφιχτά τα ματωμένα κομμάτια της καρδιάς μου, που ενώ η μία πλευρά δεν τα έκανε αποδεκτά, η άλλη ζητούσε να τα αγγίξει, να τα κρύψει, να σταματήσει την αιμορραγία τους, να τα γιατρέψει, χαρίζοντας λίγο από το αίμα της δικής της καρδιάς. Κούνησα το πρόσωπό μου δεξιά και αριστερά πολλές φορές, σαν τον ναυαγό που μόλις διάνυσε όλη την απόσταση από το βυθό μέχρι την επιφάνεια της θάλασσας. Η σχεδία της σωτηρίας μου έπλεε, ήρεμα κοντά μου. Δεν είχα παρά να απλώσω τα χέρια και να σκαρφαλώσω πάνω της. Η μαγευτική φωνή της Ειρήνας όμως με παρέλυε, με τραβούσε και πάλι πίσω στο βυθό, προσπαθώντας να με κρύψει στην παγωμένη σπηλιά της. Ζητούσε να με απογυμνώσει από κάθε άλλο συναίσθημα και να με κρατήσει εκεί στο λασπωμένο τέλμα της, εχμάλωτο του ίδιου μου του εαυτού. Όμως αυτή τη φορά η αντίδρασή μου ήταν δυναμική, αποφασιστική, οριστική. Όχι. Δεν θα γινόμουν από τη μία έρμεο παιχνίδι των εκάστοτε διαθέσεων της Αντιγόνης, ενώ από την άλλη έπρεπε να ζυγίσω προσεκτικά τα όποια υπόλοιπα της αγάπης απέμειναν ευλαβικά κρυμμένα σε κάποια σκοτεινή γωνιά της ψυχής μου. Όμως θα ήταν αρκετά για να τα χαρίσω στην Άνση. Ή θα βάδιζα μαζί της ένα ατέλειωτο, υποκριτικό και άθλιο ταξίδι στην καθημερινότητα της συμβίωσής μας? Μήπως τελικά η δική της αγάπη με έναν θαυματουργό τρόπο, μέρα με τη μέρα, θα κατάφερε να συσπυρώσει μέσα μου κατάλοιπα και καινούργια συναισθήματα, ξαναδημιουργώντας μια καρδιά που θα χτυπούσε αποκλειστικά και μόνο για εκείνη? Όλες αυτές οι σκέψεις που αστραπιαία γεννήθηκαν στο μυαλό μου μετά την ξεκάθαρη απάντησή της, μπήκαν στο περιθώριο. Κατάφερα να συγκεντρωθώ για να της πω δυο κουβέντες βγαλμένες από τα βάθη του είναι. Νάνση μου, πραγματικά με συγκίνησες. Άγγιξες κυριολεκτικά την ψυχή μου. Πίστεψέ με. Παλεύω με τον εαυτό μου όπως ο διγενής με το θάνατο στα λόνια. Χρειάζομαι λίγο χρόνο ακόμα.
Μόνο αυτό σου ζητώ. Μπροστά μας το κτίριο που βλέπεις είναι ο τόπος του μαρτυρίου μου. Εκεί υπάρχει ένας μικρός χώρος που όποτε μπαίνω συναντώ το φως και το σκοτάδι, τη λογική και την τρέλα, τη χαρά και την απόγνωση. Σε αυτό το γραφείο γεννήθηκε, θέργεψε και με πνίγει το πιο όμορφο συναίσθημα, η απόλυτη αγάπη. Όπως εξελίχθηκε όμως η κατάσταση, εμπέδωσα πλέον ότι επιβάλλεται να γίνω θήτης του εαυτού μου. Ο ψυχρός, ανέκφραστος, ιδανικός αυτόχειρας. Βρίσκομαι κυκλωμένος από τη δίνη τόσο σοβαρών προβλημάτων που ώρες-ώρες το μυαλό μου δεν αντέχει και σταματά. Δεν ξέρω ποιο μονοπάτι του λαβύρινθου της ζωής μου να ακολουθήσω για να βρω το σωστό, εκείνο που θα με βγάλει από τη βαθιά νύχτα και θα με οδηγήσει στο χάραμα προσμένοντας τη λάμψη και το φως. Σιωπηλή, έκλεισε τα αλάρμ, άναψε τα φώτα και ξεκίνησε. Δεν βιαζόμασταν. Οι μόνες που μας κυνηγούσαν εκείνη τη στιγμή ήταν οι σκέψεις μας. Μπορώ να καπνίσω? Με ρώτησε. Άναψε ένα τσιγάρο και της το έδωσα. Ωραία, Μου είπε, αγγίζοντάς το με τα χείλη της. τουλάχιστον παίρνω μια αίσθηση της γεύσης σου. Είχε ένα πραγματικά μοναδικό τρόπο να σπάει τη σιωπή και την αμηχανία. Δεν θα σου το ξαναπώ. Συνέχισε. Είτε βρίσκομαι στην Αγία Θέκλα, είτε στην Αθήνα ή οπουδήποτε αλλού, θα είμαι πλάι σου και θα σε περιμένω. Αυτό είναι το κτίριο του νοσοκομείου. Περνούσαν μπροστά από τη φωτισμένη πύλη του. Αυτό. Πού το ανακάλυψες εδώ πάνω, παιδάκι μου? Το ανακάλυψαν κάποιοι άλλοι χρόνια πριν και θεώρησαν ιδανική τη θέση για να το χτίσουν. Πέρα από τη φυσική ομορφιά που το περιβάλλει, όπως βλέπεις, το αγγίζει και η σκιά του Θεού. Τότε, ίσως να άκουσε και τη δική μου παράκληση που του απίφθηνα μόλις. Ψιθύρισε. Σαν να φοβόταν ότι θα έσπαγε την ηρεμία που τήρηκε τη φύση γύρω μας. Τώρα που πάμε? Συνέχισε ευθεία. Θα διασχίσουμε την αντίθετη πλευρά του βουνού για να κατέβουμε στην πόλη, στο αεροδρόμιο. Η ποιότητα που έβγαλε αυτή η εκδήλωση είναι κάτι το εντυπωσιακό.